Όπως δεσμευτήκαμε, συνοδέψα εγώ προσωπικά την εργαζόμενη στο χώρο εργασίας της. Η αλήθεια είναι ότι βρήκαμε ένα κλίμα συμπαράστασης από τους συναδέλφους της, καθώς επίσης και από τον πρόεδρο της εταιρείας. Για άλλη μια φορά με επιβεβαιώσαν τα περιστατικά τόσο οι εργαζόμενοι όσο και ο πρόεδρος της εταιρείας και μάλιστα οι εργαζόμενοι μου παραπονεθήκανε ότι και αυτοί οι ίδιοι πολλές φορές δεχτήκανε παρόμοιες καταστάσεις, όχι σε επίπεδο ξυλοδαρμού φυσικά, αλλά σε επίπεδο τουλάχιστον κακών συμπεριφορών από το συγκεκριμένο εργοδότη. Τώρα, όσον αφορά τον εργοδότη το οποίο ξυλοκόπησε την κοπέλα, έλειπε και γι' αυτό το λόγο θα ξαναπάω εγώ ίδιος αύριο το πρωί, γιατί πραγματικά θέλω να το συναντήσω για να ξεκαθαρίσουμε την κατάσταση. Καταρχάς ότι δεν θα επαναληφθούν παρόμοια γεγονότα, γιατί δεν θα το επιτρέψουμε. Και κατά δεύτερο, ότι εργαζόμενοι σε καμιά περίπτωση δεν θα χάσει τη δουλειά. Σε πρώτη φάση έχουμε εμείς στα χέρια μας την ιατρική γνωμάτευση του γιατρού που έδωσε τις 9 ημέρες της άδειας, της αναρωτικής, όπου καθαρά εκεί μέσα μιλάει τόσο για κακό στην ομοπλάτη, όσο και σε μια περιοχή της σπονδυλικής στήλης. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι είναι σημαντικά έστω σε πρώτη φάση από την ιατρική βεβαίωση. Από εκεί και πέρα όμως, αυτό που στον δρόμο της δικαιοσύνης έχει μόνο η έκθεση του ιατροδικαστή, δεν γνωρίζουμε ακόμα προς το παρόν αν έχει κατατεθεί ή όχι. Φοβάμαι ότι υπάρχουν πολλά άλλα, ίσως και παρόμοια περιστατικά, που ο κόσμος λόγω της ανεργίας, λόγω των υποχρεώσεων και γενικότερα αυτά που έχουν βγει από όλα αυτά τα χρόνια της οικονομικής κρίσης υπάρχουν. Απλά οι συγκεκριμένοι εργαζόμενες ή και εργαζόμενοι γενικότερα δεν τα καταγγέλνουν, γιατί φοβούνται ότι θα χάσουν έστω αυτό το μεροκάματο που κάνουν.